Όταν θέλεις κάτι πάρα πολύ και όταν αυτό που αναζητάς συναντιέται με την ψυχή του κόσμου, τότε όλο το σύμπαν συνωμοτεί για να τα καταφέρεις. Έτσι έγραφε ο Παύλο Κοέλιο στον Αλχημιστή και εμείς θέλουμε πάρα πολύ, αγαπητοί συνάδελφοι, να καθοδηγήσουμε την πορεία ανασυγκρότησης αναγέννησης μιας υπερχρεωμένης και εξαθλειωμένης πανέμορφης χώρας, πρικισμένης από τη φύση, με τεράστια συγκριτικά πλεονεκτήματα, με μεγάλο πλούτο ανανεώσιμων πηγών ενέργειας, με πανάρχιο πολιτισμό, με άφθονα μνημεία της παγκόσμιας πολιτιστικής κληρονομιάς, με χαρισματικό ανθρώπινο δυναμικό. Ο ελληνικός λαός το κατανόησε και ανέθεσε σε εμάς για δεύτερη φορά αυτή την αποστολή. Γνωρίζουμε τις αντικσότητες. Γνωρίζουμε το τοπίο μέσα στο οποίο θα επιχειρήσουμε την ανασυγκρότηση. Γνωρίζουμε ότι η συμφωνία είναι επώδυνη. Δεν έχουμε πια αυταπάτες. Δεν έχουμε περιθώρια για νέα λάθη και παραλήψεις. Ξέρουμε ότι δεν θα πείσουμε με τη θεωρία μας ή μόνον με τις προγραμματικές μας δηλώσεις, αλλά με την ενότητα θεωρίας και πράξης. Ο λαός θέλει να βάλει το δάχτυλο επί τον τύπο των ύλων. Τώρα μας προτίμησε λόγω της ισορρευμένης οργής του προς το παλιό, φαύλο σύστημα εξουσίας που βούλιαξε τη χώρα. Πρέπει ακόμη να διαπιστώσουμε ότι για να κερδίσουμε την εμπιστοσύνη πρέπει να δώσουμε κι άλλες αποδείξεις πολύ πέραν αυτών που δώσαμε στο πρώτο εφτάμινο που κυβερνήσαμε. Τι ακριβώς εννοούμε παράλληλο προς το μνημόνιο πρόγραμμα? Τι εννοούμε επαναδιαπραγμάτευση των ανοιχτών θεμάτων του μνημονίου? Ποια ακριβώς είναι τα μέτρα που θα πάρουμε για να αντισταθμίσουμε τις επιβαρύνσεις από το 48 προαπαιτούμενα που απαιτούνται για την πρώτη θετική αξιολόγηση της εφαρμογής της συμφωνίας? Ο Πρωθυπουργός, χθες οι Υπουργοί παρουσιάζουν με τις προγραμματικές δηλώσεις τους το σχεδιασμό μας. Πολλοί αναρωτιούνται, μα είναι εφικτή η λήψη αντισταθμιστικών μέτρων στις άγριες συνθήκες της Τρίτης Μνημονιακής Σύμβασης? Η συμφωνία που έγινε αντικειμενικά κατόρθωσε κάποια βελτίωση της εξυπηρέτησης του χρέους μέχρι το 2018, καθώς υποκαθιστά τις τρέχουσες υποχρεώσεις με καινούργιες που προσφέρουν νέες δυνατότητες. Ο Αλέξης Τσίπρας χθες ανακοίνωσε μια δεξαμενή με ισοδύναμα μέτρα. Εσείς, συνάδελφοι της αντιπολίτευσης, τι ακριβώς προτείνετε? Έχετε αρκετές σκέψεις για το τι πρέπει να αντικατασταθεί? Με ποιο τρόπο? Έχουμε ακούσει σκέψεις σας? Τι ακριβώς είναι το αντιστάθμισμα? Ακούστε όμως και μερικά άλλα που αφορούν τη δυνατότητα ενός παράλληλου προγράμματος για την ανασυγκρότηση της χώρας, το οποίο θα φιλοδοξεί να βρεθεί σε πλήρη αντίθεση και ρήξη με το σύνολο των πρακτικών του παλιού φαύλου συστήματος εξουσίας. Στη στρατηγική ανάκαμψη της ελληνικής οικονομίας λαμβάνεται υπόψη η ανάγκη για κοινωνική δικαιοσύνη μεταξύ και εντός των γενεών. Οι δημοσιονομικοί περιορισμοί έχουν επιβάλει δύσκολες επιλογές και συνεπώς είναι σημαντικό το βάρος της προσαρμογής να μοιραστεί σε όλα τα κοινωνικά στρώματα λαμβανεμένης υπόψη της ικανότητας πληρωμής. Σε προτεραιότητα τίθεται η ενέργεια για την αντιμετώπιση της φοροδιαφυγής, της απάτης και των στρατηγικών ασυναπών οφειλετών, διότι αυτά επιβαρύνουν τους τίμιους πολίτες και τις τίμιες επιχειρήσεις που πληρώνουν τους φόρους τους και τα δάνειά τους και ούτω καθεξής. Πώς σας φαίνονται αυτά? Είναι από τη Συμφωνία Δημοσιονομικών Στόχων και Διαρθρωτικών Μεταρρυθμίσεων του Μνημονίου Συνεννόησης. Το κείμενο της συμφωνίας, στην οποία ορισμένοι, κυρίως αυτοί οι οποίοι προκλητικά έλεγαν ναι σε όλα και θεωρούν φορομπηχτική, φυσιακή και επαχθέστερη, καθορίζει οι όροι που συνδέονται με τη διευκόλυνση χρηματοδοτικής συνδρομής που θα καλύπτει την περίοδο μέχρι το 2018, θα επικαιροποιούνται
λαμβανομένης υπόψη της επιτευθύνσας προόδου σε θρημινιαία βάση, θα εξειδικεύονται πλήρως με λεπτομέρειες και χρονοδιαγράμματα τα συγκεκριμένα μέτρα πολιτικής. Το κείμενο καταγράφει ακόμη ότι προκειμένου να βοηθηθούν τα άτομα να επιστρέψουν στην απασχόληση και να αποτραπεί η διόνυση της μακροπρόθεσμης ανεργίας, οι αρχές σε στενή συνεργασία με τους Ευρωπαίους εταίρους θα εγκαινιάσουν μέτρα για την διόνυση της απασχόλησης κατά 50.000 άτομα με στόχο τους μακροχρόνια ανέργους και ούτω καθεξής. Τι είναι λοιπόν απαγορευτικό? Για την εφαρμογή ενός παράλληλου εναλλακτικού προγράμματος παραγωγικής διοικητικής αναπτυξιακής ανασυγκρότησης χώρας, διεύρυνσης της συνεργατικής λογικής, που θα έχει ξεκλειδώσει σε κάθε τομέα τις δημιουργικές δυνάμεις των πολιτών μέσω της πρόσβασής τους στις διαδικασίες λήψης των αποφάσεων, για την παραγωγή στην Ελλάδα ποιοτικών και υγιεινών τροφίμων, τελειώνω Πρόεδρε, για μια αυτοδιοίκηση που θα έχει ως πρότυπο το παράδειγμα της Ανάβρας, ενός χωριού με μηδενική ανεργία, υψηλό βιωτικό επίπεδο, αηφόρο ανάπτυξη, αιωλικό πάρκο, δυο ολοήμερα σχολεία, δωρεάν γυμναστήριο. Τι μας εμποδίζει να δώσουμε κυβερνητική προτεραιότητα να κάνουμε πραγματικά εμβληματική την παρέμβασή μας στην υγεία? Και σας καλούμε καταληκτικά, πρώτον, για την ψήφιση στη Βουλή του Σχεδίου Νόμου επίγουσης αριθμίσεις για την καθολική κάλυψη του πληθυσμού και τη στήριξη του δημόσιου συστήματος υγείας. Δεύτερο, την οργάνωση πρωτοβάθμιου συστήματος υγείας με την ψήφιση σχεδίου νόμου που θα προβλέπει τον αναπροσανατολισμό του υγειονομικού συστήματος προς την ολιστική προσέγγιση της υγείας και της νόσου, την οργάνωση δομών υγείας στις γειτονιές, μονάδων αναφοράς αστικών κέντρων υγείας τελεχωμένων από διεπιστημονική ομάδα και οικογενειακούς γιατρούς, και τρίτο, την υλοποίηση των προαπαιτούμενων και των χρονικών κυβερνητικών δεσμεύσεων που περιλαμβάνονται στη Συμφωνία για την ιατροφαρμακευτική περίθαλψη, μέσα στις οποίες είναι και η θεσμοθέτηση συμμετοχικού συστήματος διοίκησης και αξιοκρατικού συστήματος διοίκησης των νοσοκομείων, των υγειονομικών περιφερειών του ΕΣΥ. Αγαπητοί συνάδελφοι, θα κερδίσουμε το αύριο, γιατί είμαστε σίγουροι ότι αυτό που θέλουμε θα οδηγήσει το σύμπαν να συνωμοθήσει προκειμένου να τα καταφέρουμε. Σας ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ πολύ.